που μπαίνουν μέσα, ποντίκια. Μπορεί, εκεί που έχει πολύ μεγάλο συνοστισμό, συνήθως βρίσκουμε εντερόκουσους και κολοβακτηρίδια. Τα οποία στους άντρες δεν κάνουν μεγάλη ζημιά, στις γυναίκες κάνουν ουρολιμόξεις και άλλα προβλήματα. Πού αλλού, μπορεί να δούμε στο νερό από τα θερμοκήπια που κατεβαίνουν, για παράδειγμα, στο νερό στις θάλασσες κάτω από την Ιεράπετρα, μπορεί να βρούμε. Είναι έτσι. Είναι φουντωτοί οι μύκητες, έτσι αναπτύσσονται. Αν λοιπόν δούμε κάτι φουντωτό εδώ, όπως βλέπουμε τη μούχλα στο ψωμί, θα ξέρουμε ότι μέσα στο δείγμα μας είχαμε μύκητες. Αν δεν δούμε τίποτα, δεν είχαμε μύκητες. Αν εδώ φτύσουμε, σίγουρα θα βρούμε. Μύκητες.